σε λίγο. Ο κύριος Κοσμάς Πανούτσος είναι medium, είναι γιος του Πάνου Πανούτσου. Πάει από γενιά σε γενιά, πώς γίνεται? Δεν ξέρω για το παιδί μου. Δεν θα το ήθελα γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Δεν θα το θέλετε? Όχι, θα σας ακούσουμε. Πάρα πολλά προβλήματα. Ακούμε πολύ ανθρώπινο πόνο. Είναι λεπτές οι ισορροπίες. Πρέπει να και βοηθήσουμε. Δεν το εύχεστε να έχει τις ιδιότητες που έχετε εσείς στο παιδί σας? Όχι, δεν το εύχομαι γιατί θα προτιμούσα κάτι διαφορετικό. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Όταν ασχολείσαι σωστά με αυτή τη δουλειά είναι πάρα πολύ δύσκολη. Επικερδής είναι? Σε μένα προσωπικά όχι ιδιαίτερα. Φυσιολογικά όρια. Φυσιολογικά πράγματα. Δεν θα θέλετε λοιπόν το παιδί σας να το δείτε medium, θα θέλετε να το δείτε έναν καλό δικηγόρο ή έναν καλό ψυχίατρο? Σαν τον κύριο Μηχανάκη. Όχι, ούτε δικηγόρο ούτε ψυχίατρο. Ναι, καλά. Μπορέσω να βοηθήσω κάπως στη συζήτηση? Παρακαλώ. Κοιτάξτε, η δουλειά μας είναι ένα μεγάλος κύκλος, έτσι. Βασικά, το πραγματικό medium στηρίζεται στην τηλεπάθεια, στη μεταβίβαση σκέψης. Είναι η λεγόμενη έκτη αίσθηση, που λίγο πολύ όλοι εδώ μέσα, σε ένα βαθμό 10% μπορεί να την έχουμε. Σε ένα βαθμό 10% βεβαίως. Χτυπάει το τηλέφωνο. Την έχουν στο 70% ή στο 80%. Και συνεχώς πρέπει να τη διατηρούν εκεί με διάφορες ασκήσεις και με πρακτική. Τι μου είπατε, χτυπάει το τηλέφωνο? Μπορείς να χτυπήσεις το τηλέφωνο και να ξέρετε ποιος θα σας πάρει. Να σκεφτείτε έναν άνθρωπο που έχετε καιρό να τον δείτε και να τον δείτε. Αυτό είναι τηλεπάθεια. Βεβαίως, μεταβίβαση σκέψης. Και από εκεί, βάσει της μεταβιβάσεως σκέψεως, υπάρχει η δύναμη της υποβολής. Με την τηλεπάθεια δηλαδή μπορούμε να εμφυτέψουμε, να βάλουμε μέσα στο υποσυνείδητο ενός ανθρώπου κάποιες ιδέες. Ναι. Από εκεί και πέρα. Υπάρχουν τα υπόλοιπα χαρτιά, καφές, διαίσθηση, ενόραση. Αυτά που εγώ προσωπικά δεν δέχομαι είναι οι προβλέψεις απευθείας από την τηλεόραση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή να μου ζητήσετε να σας κάνω μία πρόβλεψη για σας, δεν μπορώ να την κάνω. Έτσι, ή οι προβλέψεις από το τηλέφωνο. Διότι θέλετε να έχετε την επαφή με τον άνθρωπο, λοιπόν. Την επαφή με τον άνθρωπο, η δουλειά αυτή είναι πάρα πολύ λεπτή. Ένας άνθρωπος δεν μπορεί παρά μία φορά την ημέρα μόνο να κάνει μία αυτούπνωση, να υπνοτιστεί ή να υπνοτίσει κάποιον άλλον. Και φυσικά δεν μπορεί να λέει συνέχεια, να δίνει απαντήσεις σε θέματα στον κάθε άνθρωπο. Να πάμε σε παραδείγμα. Και γι' αυτό, λοιπόν, βλέπω στο όλο κύκλωμα ότι η κυρία αυτή είχε πάλι ένα νεαρό, η κυρία το medium, ας πούμε, και έπρεπε οπωσδήποτε να βγάλει λεφτά. Μου απόσπασε εμένα μου απόσπασε τα περισσότερα χρήματα πάνω στην εργασία, στη δουλειά. Θα ανοίξουμε, θα πάμε, ας πούμε, θα πάμε Ιταλίες, θα πάμε Γαλλία, να φέρουμε μηχανήματα, να φέρουμε εκείνο, θα πιάσουμε πάρα πολλά χρήματα και σε αυτό το στυλ μου πήρε όλα τα χρήματα. Με αποτέλεσμα να μην μπορώ να μιλήσω, δηλαδή ενώ είμαι πολύ αντιδραστικό άτομο. Γιατί δεν τις κάνατε εμείς? Δεν μπορούσα να μιλήσω. Έκανε αυτές τις μαύρες μαγείες, έβλεπα 300 φυλαχτά στα στήθια, 500 λιβάνια. Το νεαρό που τον είχε εκεί πέρα, τον έβριζε την... Συγγνώμη, καλά, λέμε το πάθημα. Λέμε για μάνα, δεν λέμε για σάνα. Ένα λεπτό. Κύριε Πανούτσο, είναι πολύ σημαντική αυτή η μαρτυρία, γιατί η κυρία εκπροσωπεί ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου, του αδαούς κοινού, αν θέλετε, που τρέχει σε μάγισσες και χαρτορίχτρες και παίρνουν τα λεφτά τους. Συγγνώμη, έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά έκανα μια διακοπή στο συγκεκριμένο, στην τελευταία κουβέντα που είπε η κυρία, ότι βλέποντας όλα αυτά που είχε πάνω της, τις έκανε, τις έδειχνε. Ακούστε. Ακριβώς. Η όλη ιστορία είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι φοβούνται, πηγαίνουν εκεί. Τους βρίσκουν και στα οροσκόπια ακόμα μέσα. Υπάρχουν αστρολόγοι γνωστοί που μέσα στα οροσκόπια βρίσκουν μάγια. Λοιπόν, αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα. Πάμε στο μεσαίωνα, δεν υπάρχει. Όταν λέτε, κυρία Μαρία, όταν λέτε σας κόπηκε η φωνή, τι εννοείτε?